Χριστό, να σου πω κάτι. Πας του την κότα τώρα μετά. Νικόλα, Και τέρμα η κότα. πού την πας την κότα? Να μου κάνει μια φωτογραφία. Να την βάλουμε στο αμάξι. Όχι ρε! Γιατί δεν πετσιλήσει. Ποια πιτσίλης, δεν την θέλω μέσα αμάξι. Από τώρα. Τι βάζει μόνο. Να μου την πελάμε. Δώσε τον παππού την κότα τώρα. Δώσε τον παππού την κότα τώρα και κόψει τα φτερά εσύ. Έτσι. Πήγαινε να της κόψει τα φτερά ο παππούς. Δώσε τον παππού να της κόψει τα φτερά να μην βγαίνει έξω. Άσου, δεν πειράζει. Τι δεν Άσου πειράζει, να ρε. βγαίνει έξω. Θα Να τη βγαίνει έξω, τι φάξουμε. βγαίνεις εσύ, Δεν πειράζει, γιατί ξαναβάζω μέσα. Την κάνω εδώ να με βάλω να τη βάζω. Πάει. Και μετά έρχεται εδώ και με βγάλω. Νικόλα, θα τσιμπήσει. Θα σε τσιμπήσει, μην της βάζεις το δάχτυλο στο στόμα. Νικόλα, θα σε τσιμπήσει. Να σου πω, δεν την πας στον παππού τώρα, την καημενούλα. Δεν κόψουν τα φτερά. Θα σε τα κόψουμε γιατί βγαίνει έξω από το κοτέτσι. Δεν πειράζει. Θα τις φάξουμε κάθε μέρα θα τις φάξουμε κότα. Πότε θα τις φάξουμε? Θα την κρατήσουμε και με την βάζω την κάμερα. Ρε, μην την κοπάνα στην κότα κάτω ρε. Μετά Θέλουμε την κότα, δεν θα τις φάξουμε. θα τις φάξουμε, εγώ μ' αρέσει με κότα. Να τις φάξουμε, λέει, εμένα μ' αρέσει να την τρώω. Θα κάτσω πανδί. Όχι ρε, Γιατί μην κάτσεις, όχι, δεν θα κάτσεις πάνω της. Που αυτή η κότα έχει τραβήξει ρε παιδιά τα μαρτύρια στη ζωή της. εγώ το πόδι. Είδα να πώς τη σηκώνει απ' εκεί και την κουβαλάει εδώ και μετά. Στο ένα χέρι δηλαδή. Να, είδες τώρα τι θα σου κάνει. Δεν τη θέλω κάτω. Δεν τη θέλω. Κοίτα, κοίτα. Βάστα και να σκόψω το αυτό. Θα το βάζω. Άσε το παππού. Βγάλει με. Έλα, πήγαινε της στο κοτέτσι. Πήγαινε της στο κοτέτσι, έλα. Τώρα θα σου Τι φύγει μπορεί τώρα. να μου. Θα σου πιτσουλήσει ρε. Άρε βλάκα. Σκόψουν τα φτερά ρε. Δεν το ξέρω, βγήκε έξω. Κάτσε. Μην πιάνεις τα νύχια, θα φτεράρει. Εδώ θα μου κόψει και θα έχει κόψει εδώ το σκηνή. Και θα το έχει κόψει. Το κόψε. Ναι, Ναι, κοίτα. το βλέπω ρε. Για να δω Τι να δεις. τη φωτογραφία. Όχι, θα την πας στην κότα στο κοτέτσι. Έλα, πήγαινε βάλει την κοντούλα μέσα. Ψοφείς αυτή ρε. Θα ψοφήσει. Έτσι όπως την κάνεις θα ψοφείς τι θα κάνει. Δηλαδή Έλα θα πεθάνει. έλα σκόψουν τα φτερά τώρα. Από τώρα. Από το... Εγώ θα την κρατάω. Εσύ κράτα την κράτα. Αφού δεν γιατί. Αφού γιατί δεν τα κόψει. Δεν πειράζει, είναι ο παππούς. Θα βγάλει καινούργια, ωραία. Σαν του παγωνιού μετά. Αυτό τι θα του κάνει. Αυτό τώρα μετά θα δεις ότι θα βγάλει άλλο χρώμα φτερά. Αυτό είναι φτερά. Εγώ δεν το βάζω. Κολλά. Τι κάνει ο παππούς. Κόψε φτερά. Γιατί. Μην πετάει. Τώρα πήγαινε βάλει την μέσα τώρα. Άστα, θα τα σκουπίσω εγώ, άστα. Πήγαινε βάλει την μέσα. Είναι και αυτά κόψει. Δεν θέλουν αυτά, εντάξει είναι. Πονάει μετά, θα πονάει. Εκεί που τα έχει κόψει ο παππούς δεν πονάνε. Μετά εγώ την πάω στον γιατρό. Εγώ. Το μεγάλο κρός. Έλα, πήγαινε την άμεσα. Πήγαινε βάλει την μέσα για να κοιμηθεί, άντε είναι βράδυ. Να μου την μιλάω.
σκορπιδίξουν γάμο του. Πετάει! Λίγο πίσω να μην κάνω. Θέλω να μην κάνω εγώ, κοίτα. Θα τη βάλω ανάποδα. Άμα δεν κάθεσαι καλά. Όχι από το λαιμό, όχι από το λαιμό, θα την πλήξεις. Καλά, μέχρι να φτάσει τίποτα θα τη πάμε μετά. Θα μου την πουλά μου. Πήγαινε. Α, τώρα θα φύγει ρε κεράτα. Πιάσ' την τώρα. Όπου φύγει, φύγει. Άνοιξε την πόρτα να μπει μέσα. Την τσάκος πάλι. Εδώ. Έλα σου ανοίξει την πόρτα να την βάλεις μέσα. Έλα. Άσε μην τη βάλει. Μέσα. Άσε μην τη βάλει. Είπα έλα. Άσυνε. Όχι άστην, έλα. Άσυνε. Έλα. Άσυνε. Θα τη φάμε μετά. Όχι, δεν τη φάμε, έλα. Φέρ' την να. Τι κάνεις ρε. Τι κάνεις ρε. Τι κάνω, έβγαλες το σκύλο που είσαι εδώ και θα πάρω καλπουδί κανένας. Ένα ξύλο τέτοιο το έβγαλε και εδώ. Έλα Νικόλα. Θέλει να βάλει μέσα. Έλα πάμε να τη βάλουμε μέσα τώρα, έλα. Φωνάζουν, θέλουν παρέα. Γιατί. Ναι, αύριο θα βγει έξω και πιάσει. Κοίτα! Πήγαινε. Κάμουν του. Δεν γίνω με τις βατίες. Άντε ρε. Άντε μπες. Έλα. Τι κάνεις έτσι. Άσε μας κάνει αυγουλάκια. Κοίτα ρε. Τώρα αυτή δεν κάνει, όχι αυγά δεν κάνει. Σκέφτηκε. Πώς δεν τον έχει. Πάμε προχωράμε. Άσε να πάει μέσα στο σπίτι της ρε. Πάμε λίγο, προχωράμε. Τι τραβάει. Κοίτα μου, σε κρατάω. Θα το κάνουμε. Πήγε το σύρμα στο κοντά και έχει Άσε να μου την πήρα. Έλα μέσα Νικόλα. Όχι δεν κάθομαι, μέσα. Άσε αυτή θα ξαναβγεί έξω. Βάλ' την μέσα τώρα, δεν βγαίνει. Θα ξαναβγεί πάλι. Μπα δεν νομίζω τώρα, έχει τρομάξει αυτή. Σιγά μην θέλει να ξαναβγεί έξω. Θέλει. Δεν θέλει. Πίστεψε με, δεν θέλει. Κάσε ρε γαμού του. Νικόλα μην κούπανας την κότα ρε. Μου του. Τι θα να βγάλει. Έλα τέλος, βάλ' την κότα μέσα, έλα.